Brookhaven. Ποιος το περίμενε? 3 μυστικά στο Brookhaven είναι ένα short και όχι μόνος μου απλά, με τον φίλο μου. Θα του πω, παιδιά. Και ωραία, πάμε για το πρώτο μυστικό μαγείο όταν πήγα. Πες τα επιτέλους. Πες. Μπράβο, και πάμε στο πρώτο secret. Και το πρώτο μυστικό είναι να πάτε στην πισίνα. Και δεν είναι μόνο 3 μυστικά στο Brookhaven, υπάρχουν περισσότερα, απλά αυτό είναι ένα short. Να πάτε εδώ πέρα. Πρώτα. Μπαίνετε μέσα. Όπα, κάτι μπαίνει. Άμα το... Να μπαίνετε μέσα. Και μετά πάτε από αριστερή μεριά και βρίσκετε εδώ δύο τυπίου μέσα, αυτό βαίνετε. Και απλά μετά και μετά από τείχο και βγαίνετε. Τρίτο μυστικό. Και το δεύτερο secret είναι να πάτε στο Subway, να πάρετε ένα sleeping bag. Ναι, το παίρνετε, το βάζετε κάπως και όπα. Τέλος πάντων, δοκιμάστε το, δουλεύει όμως. Και το μυστικό είναι αυτό εδώ το σπίτι. Μπαίνετε μέσα, πάτε πίσω από την τηλεόραση, πατάτε χρυσό κουμπί και εδώ έχεις τα πάντα. Like, subscribe, like, και σήμερα μάθαμε τα